Ωχ. That car driving make you feel some type of way. I know you do. That custom brightly make you feel some type of way. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, είμαι ο Captain Coco εδώ πέρα και βασικά είμαι στο σπίτι μου, δεν είμαι εδώ πέρα. Παίζω GTA 5 σήμερα και ξέχασα μόνο το BMX μου. Οκ, και θα κάνω ένα έτσι down, δεν ξέρω για ό,τι θα κάνω. Και μπορώ να πάω να ντύσω αυτόν εδώ το βλάκα μετά. Αλλά δεν θα κάνω βίντεο, σκότωσαν αυτόν εδώ το βλάκα, το security, μου την έπεφτε. Ναι, μου την έπεφτε άντρας. Παναγιά μου. Και τι κάνετε? Θέλω να σας πω κάτι, ότι τώρα τα βίντεο θα γίνονται πιο αραιά. Επειδή, πώς το λένε, έχω εξετάσεις και τέλος πάντων και ναι, αυτό. Να το BMX μου. Άντε πάρτο! Άντε. Ξαναζωντάνεψε αυτό. Και κατεβαίνουμε. Πάμε από εδώ. Ωχ. Shit, that hurt. Όντως πόνεσε αυτό. Πόνεσε πολύ αυτό. Ξέρω εγώ τώρα να το πάθει ένα άνθρωπο στην πραγματική ζωή τώρα αυτό. Να με φταίξει από το ποδήλατο. Να το πάλι. That hurt. Το ξέρω ότι πόνεσε. Δηλαδή τώρα εντάξει. Και από ό,τι είπε είμαι 90 subs. Ωχ, πάει το κουνέλι. Downhill είναι για επαγγελματίες. Πω! Κι εγώ θα έλεγα να το πάθαινα. Έλα πάμε. Πάμε αγαπητέ μου φίλε. Πίδα. Ω! Ω, καλό. Πολύ καλό πάντως, δηλαδή άπεκτος. Όπα, χάθηκα τώρα. Κάτσε τώρα για να βγούμε. Έλεος δηλαδή τώρα, εντάξει, έλεος ρε φίλε. Για κάποιο λόγο τον καζώνει ο βλάκας. Something don't feel too good. Η άλλη χαίρεται που αισθάνεται κάπως, κάτι αισθάνεται αυτή. Δεν ξέρω και πώς αισθάνεται. Κάτι. Τι στο... Το φάω. Ούτε η αδερφή μου που κάνει ποδήλατο με βοηθητικές δεν πέφτει έτσι. Μην κάνεις πετάλι σου, δεν πατάω κάτι αυτή τη στιγμή, δεν πατάω κάτι. Ωχ. Μ' αρέσει που στα κόλπα αυτός είναι πρώτος και στο να κάνει λίγο ποδήλατο δεν το καταλαβαίνω αυτό. Δηλαδή κάνει τα εύκολα και δεν κάνει, βασικά κάνει τα δύσκολα και δεν κάνει τα εύκολα. Να τους πάω. Παιδιά, κατά τα άλλα κοροϊδεύουμε τους πόντιου. Εντάξει, γιατί είναι πόντιοι, γι' αυτό τους κοροϊδεύουμε. Αλλά εντάξει. Δεν πάει καλά ο άνθρωπος. Δεν πάει καλά ο άνθρωπος. Μα καθόλου καλά δεν πάει τώρα ο άνθρωπος που τα λέμε. Δηλαδή
Εκτός και αν άλλαξα τίποτα νούκις, τίποτα τέτοιο. Bitch ass bullshit. Εντάξει, δεν πατάω τώρα κάτι, τον αφήνω να κάνει τα δικά του. Βλάκα! Damn. And people say I'm a disgrace to society. Ρε παιδιά, εντάξει, είδες ένα ποδήλατο και αντί να το αφήσεις να περάσει αφού είναι από διάβαση, δεν το αφήνεις. Να τώρα άρχισε ο εξυπνάκιας πάλι να λέει τις βλακίες του. Ο εξυπνάκιας, ο καπτακόκος, που μόνο κόκο παίρνει. Άντε πάλι. Ο βλάκας βασικά, γιατί... This don't make no fucking sense. Όχ, κάτσε να τον δούμε. Κάτσετε! Εδώ στη Σύρο που μένω κάνουμε περίπου κάθε χρόνο κάτι αγώνες. Downtown, κάτι τέτοιο κάνουνε. Και όταν συμμαζεύει εκεί πέρα κόσμο, να τους πάλι ο βλάκας. The fuck? Σε αυτά τα fuck και όλα αυτά να τα λες στον εαυτό σου. Δεν φταίω εγώ που σε πλέον και δεν ξέρω. Watch out, man. Παίρνω κράκ εδώ. You're telling me. Καλώς. Τι κάνει αυτός? Απλά κάθεται ο άνθρωπος. Δεν κάνει κάτι ο άνθρωπος, απλά κάθεται. Come on, please go, dog. Watch yourself. Εντάξει, δεν σου έκανα και κάτι, δεν σε σκότωσα κιόλας. Whatever. Ας πάρω το ποδηλατάκι μου και να φύγω καλύτερα, γιατί θα μπλέξω εδώ πέρα με αυτούς εδώ τους γκάγκ. Δεν ξέρω καν που πάει από εδώ πέρα, αλλά με αφορμή ότι θα κάνω κόλπα, ας πάω. Hello there. Τι βλάκας ρε φίλε, τι βλάκας. Oh shit. Α, δεν έχω χειροβομβίδα να ρίξω τον εαυτό μου. Θα πέρασε κανένα τρένο από μπροστά μου, από δίπλα. Τι φάση, τι φάση. Κατά τα άλλο gamer φταίει.
Να τώρα με το φραξ κόλλησε πάλι. Κόλλησε. Κόλλησε. Όλα δεν ξεχαστεί. Θέλω και βγάζω βίντεο. Αυτό είναι αδιανόητο πράγμα. Δηλαδή βγάζεις βίντεο και επειδή σου κολλάει το κολοπέχνητο, αμάν ρε παιδιά, αμάν. Αυτά είναι αδιανόητα πράγματα. Δηλαδή πώς να γίνονται αυτά τα τέτοια πράγματα. Με ποιο δικαίωμα και να γίνονται κιόλας αυτό εδώ. Το ξέρω παιδιά, έχω χαζέψει πολύ υπολογιστή. Αλλά οκ. Ναι,